Παιδιά, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε μετά από αρκετό καιρό σε επεισόδιο της BAM. Το είχαμε αφήσει για λίγο το Career Mode. Είπα να ξανακάνω επεισόδιο. Που ό,τι βλέπετε, βρισκόμαστε πρώτοι αυτή τη στιγμή και έχουμε και αγώνα λιγότερο. Τα μάτς που θα παιχτούν σήμερα θα είναι με την Salford εντός για το πρωτάθλημα, εκτός με την Grimsby πάλι για το πρωτάθλημα και για το BSM Trophy με την Doncaster εντός. Δωμάτινη θα δει πολύ ώρα τον Παπάζογλου, ο οποίος φεύγει μπροστά και θα τελειώσει τη φάση πάρα πολύ ωραία. Παίζουμε εναντίον της Salford που είναι τέταρτη θέση, οπότε γενικά δεν είναι τόσο εύκολο μάτς και παίρνουμε νωρίς προβάδισμα. Μόλις στο ένατο, τι λεπτό είμαστε, 11ο λεπτό. Το Πάνος πολύ ωραία κράτησε την μπάλα, έδωσε τον Παπάζογλου, αυτός πολύ ωραία στο Τζαούσι. Μάντνεϊ κάπως κόντρα την μπάλα στον αμυντικό, την ξαναπήρε ο Μάντνεϊ και έκανε το 2-0. Μπήκε και αυτό στον πίνακα το σκόρερ. Ο οποίος Μάντνεϊ κυνηγάει ρεκόρ νομίζω στην League 2. Έχει ήδη 39 γκολ αν δεν κάνω λάθος και το ρεκόρ είναι 52, κάτι τέτοιο. Εδώ, στη λήξη του ημιχρόνου, φάγαμε γκολ. Ήλειψε να κρατήσουμε το clean sheet. Εν τέλει, στο 46, 45 plus 1, φάγαμε το γκολ. Κυκλοφορούσαν πάρα πολύ ωραία την μπάλα, δεν μπορούσαν να την πάρουμε τίποτα. Και εν τέλει, το φάγαμε στην κλειστή γωνία. Εδώ, ο Μάντνη θα δει τον πάνω. Ο οποίος φεύγει μπροστά, κάνει το ball roll, σουτάρει στην κλειστή γωνία και με ένα εξαιρετικό shoot μπαίνει και αυτό στον πίνακα το scorer, κάνει το 3-1 και μας δίνει πολύ καλό προβάδισμα για την νίκη. Δείτε εδώ πολύ ωραίο τελείωμα, 3-1, και ας ελπίσουμε ότι για πρώτη φορά θα πάρουμε στο πρωτάθλημα διαφορά 7 βαθμών. Πάλι στον πάνω, αυτός θα δώσει το Μάντνεϊ και αυτός πολύ εύκολα ήταν τέταρτο, ο ολομόναχος με τον τερματοφύλακα για να σκοράρει το 40 του νομίζω γκολ στο πρωτάθλημα. Πρέπει να φτάσει στα 40. Με ένα πολύ ωραίο τελείωμα, εύκολο και το Μάντνεϊ, 4-1. Πολύ ωραίο ο Πάνος. Δίνει στο Γιώγεκα, αυτός με το που μπήκε στο μάτς κάνει το 5-1. Κυριολεκτικά ένα λεπτό μετά που μπήκε στο παιχνίδι, με την πρώτη του επαφή, μετά από πολύ ωραία assist του Πάνου που τον έβγαλε στο χώρο, βγήκε μόνος του, τελείωσε τη φάση 5-1 και έχουμε κλειδώσει τους 3 βαθμούς. Εδώ τους κέρδισε όλους τον αέρα ο Σμιθ, μειώνει σε 5-2, μικρή σημασία έχει βέβαια. Και εδώ πέρα μάλλον θα λήξει το match 5-2 με την τέταρτη Salford, πήραμε τους 3 βαθμούς και νομίζω πως για πρώτη φορά σε αυτή τη σεζόν έχουμε πάρει διαφορά 7 βαθμών, που είναι, εντάξει, δεν είναι καμία τεράστια διαφορά, είναι πολύ σημαντική διαφορά τώρα που έχουμε παίξει και ισάριθμα μάτς με τις υπόλοιπες ομάδες και είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Λοιπόν, επόμενο μάτς με την Doncaster για το BSM Trophy. Να δούμε αν θα το εκμεταλλευτούμε. Και ο Μάντνεϊ θα το εκμεταλλευτεί. Είναι ξανά εκεί πέρα. Είναι ξανά να κάνει το 1-0. Και με κεφαλιά θα ανοίξει το σκορ. Το Μάντνεϊ γυρνάει και έχει χώρο ξανά. Βγαίνει μόνος του μπροστά στο τέρμα. Και μια πολύ κακή αντίδραση του τερματοφύλακα της Doncaster. Κάνει το 2-0. Σκοράρει το δεύτερο του προσωπικό γκολ. Και μας δίνει πολύ καλό προβάδισμα για την πρόκριση στην επόμενη φάση. Εδώ δυστυχώς το φάγαμε. Κυκλοφορούσαν πάρα πολύ ωραία την μπάλα. Τους την έπαιρνα, ξαναγύρναγες αυτούς, τους την έπαιρνα, ξαναγύρναγες αυτούς, τους την έπαιρνα, ξαναγύρναγες αυτούς. Έγινε πάρα πολλές φορές αυτό. Δεν ξέρω μα... Εδώ πέρα δεν υπάρχει κάτι τέτοιο.
Ο Γκουντής κλασικά το έφαγε από την κλειστή γωνία πάρα πολύ εύκολα. Δείτε, δεν ξέρω καν πώς γίνεται αυτό. Αλλά τέλος πάντων, 2-1. Περνάει ο Μανουηλίδης. Μπαίνει μέσα στην περιοχή και με μια εξαιρετική ατομική προσπάθεια, πραγματικά από το τίποτα, από το τίποτα μας ξανά έδωσε προβάδισμα δύο τερμάτων. Άδεια σε όλη την ομάδα της Doncaster. Και ξαφνικά, σαν να ξέχασα ότι παίζω ξαφνικά με bronze players. Ξαφνικά έγινε καλή, κανονική κάρτα ο Μανουηλίδης. Πολύ ωραίο γκολ. Ο Μανουηλίδης πάλι στον πάνω. Και ο Πάνος θα μας κλειδώσει την νίκη νομίζω. Εδώ πέρα νομίζω θα σφραγιστεί η νίκη μας. Μπήκε και ο Πάνος στον πίνακα το σκόρερ. Μετά από πολύ ωραία assist του Μανουηλίδη. Λοιπόν, και κάπου εδώ μάλλον θα τελειώσει το match φαντάζομαι. Ναι. Πήραμε την νίκη με 4-1. Κάναμε το 2-2 για σήμερα. Και έχω την εντύπωση πως αυτά τα match δεν είναι διπλά ή δεν είναι σε ομίλους. Νομίζω είναι knockout, οπότε απλά περνάμε κατευθείαν στην επόμενη φάση. Θα δω και τώρα. Ναι, έχω την εντύπωση πως είναι knockout, οπότε φαντάζομαι περάσαμε στην επόμενη φάση. Λοιπόν, παιδιά, εδώ βλέπετε πουλήθηκε ο Μακρύδης. Πήραμε 160.000 ευρώ για αυτή την μεταγραφή. Το έκανα επειδή πραγματικά δεν χρειαζόμουν τόσο πολλούς τερματοφύλακες και χρειαζόμουν τα λεφτά. Πραγματικά. Γιατί είχα κάνει μια βλακεία στην αρχή και είχα προσλάβει ένα σκάουτερ, νόμιζα δεν χρειάζομαι τα χρήματα. Εν τέλει τα χρειάζομαι. Και. Ναι, οπότε έφυγε ο Μακρύδης, πήραμε 160 χιλιάρικα και θα δω πώς μπορώ να τα χρησιμοποιήσω μέσα στην ομάδα. Λοιπόν, επίσης βγήκε το πρόγραμμα για το FA Cup. Παίζουμε με τη Sheffield Wednesday στις 27 του μήνα και παίζουμε και με την Derby για το BSM Trophy. Οπότε, ναι, ουσιαστικά περάσαμε στην επόμενη φάση από την νίκη που πήραμε με την Doncaster. Στο επόμενο επεισόδιο θα παίξουμε και τα δύο αυτά match μαζί με τη Wrexham εκτός, που είναι και αυτό πολύ σημαντικό παιχνίδι. Λοιπόν, και πάμε και στο τελευταίο match της ημέρας. Παίζουμε με την Grisby, η οποία πρέπει να βρίσκεται αρκετά χαμηλά στην βαθμολογία. Είναι 24η, έχει μόλις 20 βαθμούς. Φαίνεται ένα εύκολο match, αλλά για κάποιο λόγο αυτά είναι που με δυσκολεύουν περισσότερο. Αυτή θα είναι η ομάδα που θα παίξει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Να είναι. Ευτυχώς κλέψαμε την μπάλα. Και τώρα βγαίνουμε σαν αντεπίθεση. Υπάρχει χώρος με τον Εμμανουηλίδη. Κλείνει προς τα μέσα. Και με ένα πολύ ωραίο τελείωμα. Παιδιά, ο Εμμανουηλίδης δεν είναι ο πιο γρήγορος παίχτης, αλλά είναι ψηλός, είναι εύσωμος. Και έχει πολύ καλό dribbling. Έχει πάρα πολύ καλό. Και από ό,τι βλέπετε έχει και καλό τελείωμα. Δηλαδή εδώ πέρα από τη στιγμή που έκλεισε προς τα μέσα δεν μπορούσε να τον κόψει ο αμυντικός Grisby. Εδώ ισοφαρίζει Grisby. Από το πουθενά, πραγματικά από το πουθενά. Βγήκε μια σέντρα. Δεν ξέρω πως βρέθηκε μόνος του στο κέντρο της άμυνας αυτός ο γκνούχι, πως το λένε. Και δυστυχώς ισοφαρίζει. Το βγαίνουμε στην αντεπίθεση. Βγαίνει από τα δεξιά ο Τσαούσι και είναι μόνος του πραγματικά. Θα δει πολύ ωραία τον πάνω. Αυτό σε άδειο τέρμα θα μας ξαναδώσει το προβάδισμα. Θα κάνει το 1-2. Και παίρνει την κεφαλιά ο Πάνος. Τι έγινε εδώ παιδιά, να φύγει. Να φύγει, έχει τελειώσει το match, τέλεια. 1-2, παιδιά, σαν ένα πολύ δύσκολο match. Πολύ πιο δύσκολο από ό,τι φαινότανε. Ευτυχώς όμως πήραμε την νίκη, κάναμε το 3-3. Διατηρήσαμε τους 7 βαθμούς διαφορά από την δεύτερη θέση. Γιατί η Stockport νομίζω που είναι δεύτερη είχε κερδίσει το προηγούμενο match. Έπαιζε μια μέρα πριν από εμάς. Θα το δούμε και τώρα. Ναι. Η Stockport κέρδισε και έχει κερδίσει και η Notts County. Βέβαια, δεν ξέρω τι έχει γίνει τη φάση. Πάλι έχουμε λιγότερο match και έχουμε 7 βαθμούς διαφορά. Οπότε παίζει να μην ισχύει καν αυτό που λέω. Και να, άμα κερδίσουμε το επόμενο match, θα ανοίξουμε 10 βαθμούς διαφορά. Που είναι ακραίο προβάδισμα.
46 μάτς και στα 29 θα έχουμε 10 βαθμούς διαφορά, οκ. Okay. Επίσης από ό,τι βλέπετε, επόμενο μάτς παίζουμε με τη Sheffield Wednesday, παίζουμε εκτός έδρας. Είναι το round 4. Και αν περάσουμε υπάρχουν κάποιοι βαρτοί αντίπαλοι, όπως η Fleetwood, η Bolton, η Plymouth, η Barnsley, η Shrewsbury. Βλέπετε υπάρχουν αρκετές βαρτοί αντίπαλοι, αλλά αρκετά περισσότερες οι δύσκολες ομάδες που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε. Βλέπετε έχει full ομάδες Premier League. Θα δούμε τι θα γίνει στο επόμενο επεισόδιο. Θα τα αφήσουμε εδώ πέρα για τώρα. Στο επόμενο επεισόδιο έχουμε δύο πολύ σημαντικά μάτς, σε δύο κύπελλα και στο BSM Trophy. Πρέπει να είναι πολύ κοντά στον τελικό, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Και στο FA Cup με τη Sheffield Wednesday για το round 4. Αυτά για σήμερα. Αφήστε ένα like και ένα subscribe αν σας άρεσε το βίντεο. Και τα λέμε στο επόμενο.